Γιατί πάμε μαζί βόλτα, μαζειρεύει τα αγαπημένα μου φαγητά και βλέπω παραμύθια. Η μαμά με αγαπάει και δεν θέλει να είμαι άρρωστος. Επειδή με αγαπάει και μου κάνει όλες τις χάρες. Μου κάνει όλα τα χατήρια. Επειδή με πάει σχολείο, επειδή με πάει βόλτα και με αγαπάει πολύ. Είναι πιο καλύτερη μαμά του κόσμου. Γιατί μου δίνει πολλά φιλάκια και πολλές αγκαλιές. Με βοηθάει να μαζεύω τα πράγματά μου, με βοηθάει να κάνω τις εργασίες μου και μάλλον τον αδερφό μου. Επειδή μαγειρεύουμε μαζί. Επειδή μου δίνει δώρα. Επειδή μου δίνει πολλά φιλιά. Η μαμά μου αγοράζει παιδίδια και όπου και να πάει, τότε την ακολουθώ. Μου παίρνει πολλά παιχνίδια και δώρα. Γιατί με πάει φώτα. Επειδή με φροντίζει και με αγαπάει. Επειδή μου μαγειρεύει και μου φτιάχνει το γάλα μου. Γιατί με πάει πολλές βόλτες. Επειδή παίζουμε κάποια φορά μαζί πας και μου φτιάχνει το καλύτερο φαΐ. Επειδή με πάει βόλτες και με φροντίζει. Γιατί είναι πιο καλύτερη η μαμά του κόσμου, γιατί φτιάχνει τα πιο ωραία φαγητά και μας πηγαίνει πιο ωραίες νότες. Είναι η καλύτερη μαμά του κόσμου επειδή με πηγαίνει όλη μέρα box και σχολείο. Εγώ την αγαπάω τη μαμά γιατί μου φέρνει ντοματίνι και φρούτα και λαχανικά. Εγώ αγαπάω τη μαμά γιατί με προσέχει. Την αγαπάω πολύ. Μου φτιάχνει φαγητό και παίζω μαζί της.